εαυτούς τους και να προστατεύσουν μετά και τους εκπροσωπημένους. Οι κινήσεις θα είναι γρήγορες, άμεσες, για να επιφέρουν τη διάσωση. Οι πυροσβέστες αυτή τη στιγμή φοράνε τα κράνη τους και όσοι θα αναλύσουν ότι επειδή καπνούς θα φορέσουν και μια αναφερετική στελή. Βλέπετε αυτό το συστήνο του μπουκάλα που κατεβάζουμε κάτω. Αυτό μέσα έχει οξυγόνο για να αναπνέουν οι πυροσβέστες την ώρα που εισέρχονται να μην τεκαιόμενο χώρο. Δεν θέλω να μεταφέρετε, βλέπετε όλοι. Δεν θέλω να κάνετε μηχανικού. Φοράνε αυτή τη στιγμή την αναπνευστική συσκευή. Βλέπετε τον τρόπο που τη φοράνε. Και θα βάλουν και τη μάσκα, την προσωπίδα που λέμε εμείς, για να εκπνέουν οξυγόνο και όλα τα άλλα επικίνδυνα αέρια που υπάρχουν. Αφού ετοιμαστούν και φορέσουν τις συσκευές τους, υποτίθεται τώρα ότι υπάρχει καπνός γύρω στον χώρο και η πρόσβαση για κάθε απλό άνθρωπο είναι δύσκολη λόγω των καπνών αερίων και σε αυτές τις περιπτώσεις όταν φτάνουν οι πυροσβεστικοί απομονώνουν τον χώρο για να δουλεύουν άνετα. Αφού έχουν φορές συσκευές, ανεβαίνουν πάνω στο όχημα για να κατεβάσουν τις σκάλες με τις οποίες θα ανέβουν να διαθέσουν τα δύο άτομα. Ένας πυροσβέστης είναι πάνω να αποκαλύψει τη σκάλα και οι άλλοι από κάτω βγάζουν το χώρο με το οποίο θα μετακατευθούν το ευλογημένο άτομο. Δεν έχουν πεθάνει γιατί αυτοί οι δύο δεν είναι εκτός του κτηρίου, δεν αναπνέουν, έχουν βγει έξω, οπότε αναπνέουν και δεν έχουν πεθάνει. Η σκάλα είναι μακαπτέλα και το σημείο που βρίσκεται τα δύο ευλογημένα άτομα και θα αναπτύξουν ώστε να ανέβουν πάνω. Ταυτόχρονα οι άλλοι δύο πυροσβέστες μεταφέρουν το φορείο. Αυτή είναι μια διαδικασία που χρησιμοποιούμε για τη διάσωση από το κτίριο. Τοποθετείται η σκάλα πάντα με ασφάλεια και ένας πυροσβέστης στη συνέχεια θα ακολουθήσει και δεύτερο, θα ανέβουν. Θα ελέγχουν την κατάσταση των ατόμων που βρίσκονται εκτροπισμένα, σε τι κατάσταση είναι, αν είναι μικρόφωνα ή μη, θα του παρέσουν τις πρώτες ανάγκες και στη συνέχεια θα προτείνουν την διαδικασία του εκτροπισμού. Βλέπετε ότι από κάτω κάποιος πυροσβέστης και ατάει τη σκάλα που ανεβαίνουν οι άλλοι για να είναι ασφαλής. Υπάρχει ένα σημείο το οποίο ξετυλίζει τώρα ο πυροσβέστης, με το οποίο θα δέσει το φορείο που θα καταφερθεί στο εντοπισμένο άτομο. Στη συνέχεια αυτό το δέσει θα το ανεβάσει μέσα στη σημασία και θα το κατεβάσει στον ίδιο τρόπο. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε τον τρόπο που κατεβαίνει το φορείο, κοιτάξτε τις τελευταίες κινήσεις που κάνουν οι πυροσβέστες και τη μεθοδικότητα με την οποία είναι. Ασφαλίζουν με το σημείο το φορείο στην σκάλα, το δένουν για να μπορεί αυτό να κατέβει με ασφάλεια. Επαναλαμβάνω ότι όλη τη διάρκεια του συμβάντος ένας πυροσβέστης ασχολείται και θα ρίξει τα άτομα που είναι ήδη εκτροπισμένα στον άτομο βγάζει το ηθικό και τώρα σώσουμε, έτσι. Ακούτε που ανασένουν οι πυροσβέστες τον ήχο από την αναπτυξή συσκευή, το ακούτε?
προχωράμε στην κάθε αυτού.